Γεια σας. Όταν νιώθουμε ότι αυτή η ζωή με όλα της τα γεγονότα δεν μας ικανοποιεί, αρχίζουμε να αναζητούμε το αληθινό, το όντως όν, με διάφορους τρόπους. Εδώ εμφανίζεται η ιδέα να βρούμε μια νέα θεώρηση του κόσμου που να μην βασίζεται σε κάποιες διανοητικές ερμηνείες της πραγματικότητας. Έτσι γεννιέται η ανάγκη να ακολουθήσουμε ένα μονοπάτι της καρδιάς. Τότε είναι η κατάλληλη στιγμή. Τότε μπορεί να νιώσουμε το άγγιγμα του πνεύματος και θα τα αναγνωρίσουμε μόνο αν έχουμε ορθάνυχτα το νου και την καρδιά μας. Γεια σας.